δεν περνά στις μέρες μας μόνο η οικονομία, αλλά και ο θεσμός της οικογένειας, καθώς ο αριθμός των διαζυγίων έχει αυξηθεί δραματικά τα τελευταία χρόνια. Σήμερα λοιπόν φιλοξενούμε στην εκπομπή μας τους εκπροσώπους του ΣΥΓΑΠΑ, του Συλλόγου για την Ανδρική και Πατρική Αξιοπρέπεια, κύριο Γιάννη Πάντζο και κύριο Γιάννη Καπάτσο, για να μιλήσουμε για τις μακροπρόθεσμες συνέπειες των διαζυγίων στην ελληνική κοινωνία. Σας καλωσορίζουμε και τους δύο και πάλι στο Άρωμα Ελλάδας. Σας ευχαριστούμε που είστε κοντά μας, γιατί πραγματικά την προηγούμενη φορά δεν προλάβαμε να εξαντλήσουμε τα θέματά μας. Πριν περάσουμε στις μακροπρόθεσμες συνέπειες που φανταζόμαστε όλοι λίγο πολύ ποιες θα είναι αυτές, να ξεκινήσω λίγο από εσάς, κύριε Καπάτσε, και να σας ρωτήσω για τα οικογενειακά δικαστήρια τα οποία αναφέρατε στην προηγούμενη εκπομπή. Έτσι ακριβώς είναι. Εμείς λοιπόν τι ζητάμε? Ζητάμε καταρχήν πριν τα οικογενειακά δικαστήρια να υπάρχει ο διαμεσολαβητής. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι θα μπορούσε να υπάρχει ένα θεσμοθετημένο από την πολιτεία όργανο, το οποίο με κάποιες αναλύσεις ψυχολόγων, παιδοψυχολόγων, να διαμεσολαβεί έτσι ώστε το ζευγάρι να μην φτάνει στην αίθουσα του δικαστηρίου. Αυτό θα είχε σαν αποτέλεσμα καταρχήν να μειωθεί το κόστος οποιασδήποτε αντιδικίας και πολύ περισσότερο να μην ραγίσουν οι καρδιές. Διότι ξέρετε, όταν πάμε σε ένα δικαστήριο, πάρα πολλές φορές βγάζουμε μαζεμένες όλες τις πικρίες ενός αποτυχημένου γάμου. Βγάζουμε στις πλάτες των παιδιών. Στις πλάτες των παιδιών. Έτσι. Εμείς λοιπόν ζητάμε καταρχήν να υπάρξει ο θεσμός του οικογενειακού διαμεσολαβητή. Ο ΣΥΓΑΠΑ θα μπορούσε να παίξει αυτό το ρόλο. Με κάποιους παιδοψυχολόγους, με κάποιους κοινωνιολόγους, θα μπορούσε κάλλιστα να διαμεσολαβεί έτσι ώστε τα ζευγάρια να μην φτάνουν στα δικαστήρια. Τώρα, σε περίπτωση που ένα ζευγάρι φτάσει στο δικαστήριο. Και συνήθως αυτό γίνεται. Και συνήθως αυτό γίνεται. Ναι, ξέρετε, όμως ο διαμεσολαβητής θα μπορούσε να είναι κάποιος ο οποίος να κατευνάσει τα πάθη. Εν πάση περιπτώσει, σε περίπτωση λοιπόν που φτάσουμε στο δικαστήριο, θα θέλαμε ο δικαστής να είναι εξειδικευμένος στο οικογενειακό δίκαιο. Να λαμβάνει υπόψη του γνωματεύσεις ψυχολόγων, παιδοψυχολόγων και κοινωνιολόγων και να εκδίδει μία απόφαση η οποία θα ήταν 100% προς όφελος του παιδιού. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Στην προηγούμενη εκπομπή είχε πει ο φίλος μου ο Γιάννης ο Πάντζος για τα προβλήματα της διατροφής. Εάν θεσμοθετούσαμε την συνεπιμέλεια, δεν θα υπήρχε καμία διατροφή. Γιατί? Το παιδί θα ήταν το μισό χρόνο με τη μητέρα και το μισό χρόνο με τον πατέρα. Επομένως δεν θα υπήρχε λόγος να τεθεί τέτοιο ζήτημα. Δεν θα υπήρχε καμία διατροφή. Ο κάθε ένας από τους δύο γονιούς θα αναλάμβανε τα έξοδα σύτησης, ενδυμασίας και ψυχαγωγίας του παιδιού καθ' όλο το διάστημα που θα το είχε μαζί του και δεν θα υπήρχε κανένα θέμα. Κάτι ακόμα για το θέμα της διατροφής που είχαμε πει στην προηγούμενη εκπομπή. Ξέρετε ότι ο πατέρας, και στη συγκεκριμένη περίπτωση του Γιάννη του Πάντζου έχουμε ένα μεγάλο κονδύλι διατροφής, δεν εκπίπτει το συγκεκριμένο ποσό από το φορολογητέο του εισόδημα. Και αντίθετα, στην άλλη πλευρά, δεν εμφανίζεται ως εξτρά εισόδημα η διατροφή για τα παιδιά. Και να γίνω πιο σαφής, εάν εγώ κερδίζω 1.000 ευρώ το μήνα και δίνω τα 500 στη διατροφή, αυτά δεν μου αφαιρούνται. Θεωρούνται και αυτά φορολογητέο εισόδημα. Σε αντίθεση, η μάνα που τα λαμβάνει και τα χρησιμοποιεί κατά το δοκούν, διότι ξέρετε πάρα πολλές φορές οι μητέρες δεν χρησιμοποιούν τα χρήματα της διατροφής για το σκοπό που πρέπει έτσι και ακριβώς. Που προορίζονται. Δεν λέω ότι τα χρησιμοποιούν σε λούσα, όχι, αλλά δεν τα χρησιμοποιούν σωστά. Αυτό λοιπόν είναι ένα εξτρά εισόδημα, το οποίο από τη μητέρα δεν δηλώνεται. Καλά, αυτό υπόκειται και στην ικανότητα οικονομικής διαχείρισης του καθενός. Σύμφωνοι, αλλά δεν θα έπρεπε να έχει ο πατέρας ο χωρισμένος μία φορολογική ελάφρυνση για τα χρήματα τα οποία δίνει? Πολλά θα έπρεπε να έχει. Όχι μόνο αυτό, πραγματικά. Έτσι. Άρα λοιπόν αντιλαμβάνεστε ότι αυτή τη στιγμή ο ΣΥΓΑΠΑ κάνει μία προσπάθεια στο να αλλάξει όλο το πλαίσιο. Και το θεσμικό και το νομικό. Έχετε απευθυνθεί σε κάποιους φορείς για αυτά τα οικογενειακά δικαστήρια? Δηλαδή, αυτή την ιδέα, όπως μας την περιγράφετε εσείς εδώ στην εκπομπή, την έχετε περιγράψει κάπου? Κοιτάξτε, πιο επίσημα, αυτό προσπαθούμε να την περιγράψουμε σε διάφορους κοινωνικούς φορείς, που οι πιο μαζικοί, εν πάση περιπτώσει, κοινωνικοί φορείς είναι τα πολιτικά κόμματα. Δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο. Δηλαδή, είναι πολύ μεγάλη τομή στην ελληνική κοινωνία να δημιουργηθεί οικογενειακό δικαστήριο. Και ξέρετε, πολλές φορές τα κόμματα δεν θέλουν να ακούσουν, διότι τους βάζεις έναν μπελά στο κεφάλι. Έναν ακόμα μπελά, γιατί έχουν πολλούς. Έναν ακόμα μπελά στο κεφάλι. Να έρθουμε όμως λίγο και στο θέμα μας, κύριε Πάντζε, και να δούμε λίγο τις μακροπρόθεσμες συνέπειες των διαζυγίων.
Όπως είπε πολύ σωστά στην προηγούμενη εκπομπή ο κύριος Καπάτσος, μας είπε ότι σε λίγα χρόνια κανείς δεν θα θέλει να παντρεύεται, τα παιδιά τραυματίζονται ψυχικά με όλα αυτά που συμβαίνουν και τελικά τι θα γίνει στην ελληνική κοινωνία, αφού ένας γάμος είναι επιτυχημένος, ένας γάμος διαλύεται. Μπορούμε να το προβλέψουμε αν δούμε τα σημερινά δεδομένα. Στα σημερινά δεδομένα έχουμε στα 10 διαζύγια τουλάχιστον τα 5, τα παιδιά των μισών διαζυγίων, τους προκαλείται γονική αποξένωση από τον γονιό που δεν μένει μαζί τους. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αυτή η αποξένωση, εάν πρόκειται δηλαδή για κορίτσι που στερείται τον πατέρα ή για αγόρι που στερείται τη μητέρα, ξέρετε, με τα λανθάνοντα ή διπόδια, τα παιδιά αυτά δεν κτίζουν μέσα τους σωστά πρότυπα για τη μελλοντική του ζωή όταν γίνουν ενήλικες. Και ένα παιδί το οποίο δεν έχει πρότυπα είτε απέναντι στον πατέρα είτε απέναντι στη μητέρα του, όταν μεγαλώσει με μία λανθάνουσα αξιωματικά λαμβανόμενη παιδεία, η οποία του λέει ότι έχεις μεγαλώσει με ένα γονιό, ποσοστιαία έχει περισσότερες πιθανότητες να δημιουργήσει στη ζωή του κάτι παρόμοιο. Αυτό που λέτε είναι πολύ σωστό, που λέτε μεγαλύτερες πιθανότητες, γιατί έχουμε δει και περιπτώσεις παιδιών που εξαιτίας αυτής της κατάστασης, δηλαδή ότι έζησαν με έναν από τους δύο γονείς, έκαναν πάρα πολύ καλές οικογένειες. Έχουν συμβεί και τέτοιες περιπτώσεις. Είναι τεράστια η ψυχολογική δύναμη που χρειάζεται ο άνθρωπος, αλλά για τα άτομα αυτά που αναφέρετε, εγώ έχω να σας ενημερώσω από περιπτώσεις που ξέρω, είναι άτομα τα οποία κάποια στιγμή στη ζωή τους καταλάβαν ποιος θίασος είχε παιχτεί και τον οποίον θίασο τον νομίζαν ως πραγματικότητα. Καλά. Αυτά τα παιδιά λοιπόν έχουν κάνει μια μεταστροφή και καταλάβανε ότι δεν θα πάνε στο ίδιο ριάκι ως προς το ζήν και θα αλλάξουν, διότι έχουν καταλάβει μια αδικία που έχει συντελεστεί εις βάρος τους. Καλά, το λάθος που κάνουν πάρα πολλοί οι γονείς είναι συνήθως όταν χωρίζουν να κατηγορεί ο ένας τον άλλον στο παιδί. Και συνήθως αυτός που κρατάει το παιδί κατηγορεί τον άλλον γονιό που δεν είναι κοντά στο παιδί. Έχει τα πρωτεία της προπαγάνδας. Ακριβώς. Προπαγάνδα, όπως το είπατε. Τα πρωτεία της προπαγάνδας σε ένα παιδί 2 ετών, 3 ετών είναι ένα τεράστιο σε εισαγωγικά ατού για τον γονέα που έχει το παιδί, διότι περνάνε ενδόψυχα και ενδόμηχα στο παιδί τα πάντα. Έτσι. Δηλαδή, ακριβώς. εγώ μπορώ να παρουσιαστώ σαν πατέρας από Batman μέχρι άστεγος, μέχρι ρακοσυλλέκτης, μέχρι χαρτοπαίκτης, μέχρι οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε, το οποίο δεν είμαι. Και ούτε την πολιτεία στα δικαστήρια την ενδιαφέρει αν είμαι. Είναι απόλυτα κατανοητό. Διότι και αυτό στα δικαστήρια κτίζεται με ψευδομαρτυρίες, με καμία αντικειμενικότητα, με κανέναν έλεγχο και με καμία πρόνοια ως την ψυχολογική τελειότητα του παιδιού. Δηλαδή, ακόμα και το δικαστήριο δεν κοιτάει το παιδί όταν αποδέχεσαι ψευδομαρτυρίες, δεν κοιτάς το καλό του παιδιού. Κοιτάς τι απόφαση θα βγάλεις, αντικειμενική υποτίθεται, αλλά μακροπρόθεσμα, επειδή ήταν και η ερώτησή σας, μακροπρόθεσμα θα καταλήξουμε να είμαστε σε μια κοινωνία όλοι άγνωστοι μεταξύ μας. Ακόμα και αυτό που έλεγε ο παραδοσιακός γονέας στην Ελλάδα, όταν μεγαλώσει το παιδί μου να βρει ένα παιδί από σπίτι να παντρευτεί. Καλά, δεν θα υπάρχει αυτό. Δεν έτσι θα κι υπάρχει αλλιώς. σπίτι και παιδί από σπίτι, οπότε και οι οικογένειες που είναι μαζί σήμερα έχουν πρόβλημα, διότι θα αντιμετωπίσουν μια κοινωνία μπροστά τους. Δεν θα μπορέσουν να αποκαταστήσουν τα παιδιά τους με τα πρότυπα που έχουν στο μυαλό τους. Μια κοινωνία αγνώστων. Και τις κοινωνίες αγνώστων, δυστυχώς, τις βλέπουμε σε πολύ εξελιγμένες χώρες, να μην επεκταθώ, όπως στην Αμερική, όπου δεν γνωρίζονται αδέρφια, δεν γνωρίζεται κανένας μεταξύ του, μονογονεϊκές οικογένειες. Το μέλημα είναι στις σύγχρονες κοινωνίες πώς θα νομιμοποιηθούν οι ομοφυλοφιλικοί γάμοι, διότι υπάρχει μια τεράστια προέκταση στα οικονομικά τα δικά τους. Και μα πάντα όλα για τα οικονομικά γίνονται. Μπράβο. Δεν νομίζω ότι έχει κανείς κάποια ευαισθησία με τους ομοφυλοφιλικούς γάμους ή κάποια ιδιαίτερη έτσι. Ναι, αλλά βλέπετε ότι ακόμα και με τα μίντια προωθείται, ενώ ο κοινωνικός ιστός καταστρέφεται, διότι ο πυρήνας που λέμε είναι η οικογένεια, δεν έχει μια
συντεταγμένη δομή, έστω και μετά το διαζύγιο. Τη συνεπιμέλεια, τη γονική μέριμνα να είναι από κοινού και όλα αυτά. Να επανέλθω λίγο στον κύριο Καπάτσο και να σας ρωτήσω, κύριε Καπάτσα, γιατί θα πρέπει να φτάνουμε μονίμως σε τέτοια δεδομένα? Δηλαδή, γιατί μονίμως οι γονείς θα πρέπει να πηγαίνουν σε ένα δικαστήριο, γιατί θα πρέπει ο ένας να κατηγορεί τον άλλο, γιατί να συμβαίνει όλο αυτό? Είναι ένα ερώτημα το οποίο έτσι με έχει βασανίσει πάρα πολύ και ως εκπαιδευτικό. Κοιτάξτε να δείτε, καλώς σας έχει βασανίσει αυτό το ερώτημα, γιατί το θέμα των διαζυγίων πιστεύω ότι σήμερα λίγο ή πολύ αφορά την κάθε ελληνική οικογένεια. Είτε έχει διαζύγιο μέσα στην οικογένεια, είτε όχι. Εγώ αυτή τη στιγμή είμαι ένας χωρισμένος πατέρας και σκέφτομαι πραγματικά το πώς θα ξαναφτιάξω τη ζωή μου και αν θα την ξαναφτιάξω τη ζωή μου, φοβούμενος μην βιώσω την εμπειρία του αποχωρισμού και με ένα άλλο παιδί. Τι θέλω λοιπόν να πω με αυτό? Θέλω να πω ότι πρέπει να είμαστε ιδιαιτέρως προσεκτικοί στις επιλογές τις οποίες κάνουμε. Πρέπει να είμαστε ιδιαιτέρως προσεκτικοί όταν θέλουμε με κάποιον να χωρίσουμε, να διαλέγουμε τον ομαλό τρόπο. Εδώ υπάρχει μια πολύ μεγάλη κόντρα και η κόντρα είναι διατροφή εναντίον επικοινωνίας. Δηλαδή, μία μάνα η οποία θέλει να πάρει πολλά χρήματα έχει ως μοχλό πίεση στην επικοινωνία με το παιδί. Ναι, ότι δεν δίνει την επικοινωνία, δεν θα σου δώσω το παιδί, δεν θα μιλήσεις καθόλου ακριβώς, με το παιδί. Εάν δεν μου δώσεις αυτά τα οποία θέλω. Βεβαίως, υπάρχουν και σωστοί άνθρωποι οι οποίοι πορεύονται τον άλλο δρόμο. Έλα να δεις το παιδί όποτε θέλεις. Ναι, αλλά αυτές είναι οι εξαιρέσεις, ενώ θα έπρεπε να είναι ο κανόνας. Ακριβώς. Θα έπρεπε δηλαδή λοιπόν λίγες περιπτώσεις να οδηγούνται στα δικαστήρια. Εδώ θέλω να τονίσω και ένα άλλο θέμα που ο φίλος ο Γιάννης ο Πάντζος δεν το είπε, αλλά θα το πω εγώ. Μιλάμε για τους μεικτούς γάμους. Είναι ένα θέμα το οποίο δεν αναφερθήκαμε καθόλου. Το έχετε σκεφτεί ότι τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα έχουμε πάρα πολλούς μεικτούς γάμους? Τι εννοώ? Εννοώ ότι Έλληνας ή Ελληνίδα έχει παντρευτεί αλλοδαπό ή αλλοδαπή. Σε περίπτωση που υπάρξει ένας χωρισμός, ο οποίος είναι μια απόρρεια της οικονομικής κρίσης, ξέρετε ότι κυρίως η γυναίκα μπορεί να πάρει το παιδί και να φύγει εκτός Ελλάδος? Έχουμε δηλαδή, βιώνουμε στο σύλλογό μας πάρα πολλές τέτοιου είδους περιπτώσεις. Έχουν δει πολλά τα μάτια. Υπάρχουν 3.000 περιπτώσεις απαγωγών παιδιών. Ακριβώς, απαγωγών παιδιών. Που τα παιδιά έχουν εξαφανιστεί στον Καναδά, στη Βουλγαρία, στη Ρουμανία και οι πατεράδες είναι Έλληνες. Ακριβώς. Και δεν μπορούν να έχουν καμία επικοινωνία με το παιδί τους. Ναι. Και θα καταλήξουμε, αυτό σας λέω, ότι αυτό προκαλεί μια φοβία σε κάποιον και που θέλει να ξαναφτιάξει η ζωή του. Και που θέλει να φτιάξει γενικά τη ζωή του. Γιατί άμα ακούει όλα αυτά ή το παιδί έχει βιώσει τέτοιες καταστάσεις το ίδιο μέσα στο σπίτι του, πώς θα φτιάξει εκείνο μια φυσιολογική Οπότε για να μην οικογένεια? γινόμαστε συνωμοσιολόγοι και μιλάμε για τη νέα τάξη πραγμάτων και όλα αυτά, πρέπει να καταλάβουμε ότι είναι μείζον θέμα η επίλυση του οικογενειακού δικαίου, γιατί ο ελληνικός κοινωνικός ιστός είναι και μικρός. Είμαστε μια χώρα 10 εκατομμύριων κατοίκων. Μια χούφτα άνθρωποι. Ναι, η Κύπρος φαίνεται να μας προσπερνάει στο οικογενειακό δίκαιο, που είναι πολύ μικρότερη χώρα. Τι ακριβώς έχει γίνει στην Κύπρο σε σχέση με εμάς? Μόλις πρόσφατα η Κύπρος αναγνώρισε ως ασθένεια το σύνδρομο της γονικής αποξένωσης. Το αναγνώρισε και μάλιστα μας φόρεσε και τα γυαλιά, διότι βγάλαμε κι εμείς ένα κείμενο σε διαβούλευση, το οποίο σύντομα θα παρουσιάσουμε μπροστά στο συνήγορο του πολίτη για να προωθηθεί στις αρμόδιες αρχές. Διότι είναι σίγουρα ένα καλό παράδειγμα που πρέπει να όταν αναγνωρίζουμε το σύνδρομο της γονικής αποξένωσης, πλέον η πολιτεία μετά πρέπει να μεριμνήσει ώστε αυτή να μην συντελείται. Εάν το αναγνωρίσουμε ως ιατρικό, πώς να σας πω... Ένα πρόβλημα τέλος πάντων που πρέπει να λυθεί. Το οποίο ψυχολογικά έχει αναγνωριστεί, σας λέω, από το μισό πλανήτη. Είμαστε από τις χώρες που δεν το δεχόμαστε ότι υπάρχει. Δηλαδή, δεν δεχόμαστε ότι η γονική αποξένωση είναι μια ψυχολογική ασθένεια. Καλά, εδώ στην Ελλάδα και δεν κουράζουμε να το λέω, πηγαίνουμε σε όλα πίσω, δυστυχώς. Δεν θα έπρεπε τόση Κάποια αδιαφορία. στιγμή πρέπει οποιοσδήποτε δραστηριοποιείται σε κάτι όπως εμείς με τους πατεράδες, μην νομίζετε ότι μας είναι και ευχάριστο να διαθέτουμε το χρόνο μας για να ανακυκλώνουμε μεταξύ μας τα προβλήματά μας. Αλλά όμως αν δεν το κάνει κάποιος, ποιος θα το κάνει? Πολύ σωστά, έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που πρέπει να ρίξουμε τη γροθιά στο μαχαίρι. Κύριε Καπάτσα, να επανέλθουμε σε αυτό που είπατε λίγο πριν και που πραγματικά είναι πάρα πολύ σωστό, ότι πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ τις επιλογές μας. Ακριβώς. Δηλαδή να μην γίνονται επιπολαιότητες όχι μόνο στους χωρισμούς, αλλά και στους γάμους.
Γιατί από εκεί ξεκινάει η όλη ιστορία. Εντάξει, τώρα το θέμα του γάμου ξέρετε ότι είναι η αγάπη, είναι ο έρωτας, είναι το πάθος, είναι αυτό που ξεκινάς και όλα μπροστά σου φαντάζουν σαν ένα όνειρο και σαν ένα παραμύθι. Άρα λοιπόν, όταν ξεκινάμε νέοι να παντρευτούμε, τι λέμε? Λέμε ότι θέλουμε να ζήσουμε το παραμύθι. Καλά, είναι σίγουρο ότι δεν ξεκινά κανείς με την προϋπόθεση να χωρίσει. Σε καμία περίπτωση. Και δεν φαντάζεται και τι θα επακολουθήσει στο μέλλον. Ακριβώς. Πάρα πολλές φορές όμως ένας άνθρωπος πρέπει να ξέρει ότι ανά 5, ανά 10, ανά 12 χρόνια αλλάζει λίγο ο χαρακτήρας του ανθρώπου και πράγματα τα οποία σε μια σχέση δεν τα βλέπαμε, τα βλέπουμε μέσα σε ένα γάμο. Ενώ γνωρίζεις έναν άνθρωπο και είναι 100% ευχάριστος, μέσα σε ένα γάμο όπου μπαίνει η ρουτίνα, μπαίνει η καθημερινότητα, μπαίνουν τα διάφορα κοινωνικο-οικονομικά προβλήματα, μπαίνουν τα παιδιά, εκεί ακριβώς επέρχεται μια φθορά. Ναι. Ήθελα να πω και κάτι άλλο. Ναι. Πριν είπατε ότι είμαστε μια χούφτα άνθρωποι. Θα μου επιτρέψετε να σας διορθώσω. Είμαστε μια μισή χούφτα άνθρωποι. Η μία χούφτα είμαστε εμείς, τα 10 εκατομμύρια 11 Έλληνες, και η μισή χούφτα είναι όλοι οι φιλοξενούμενοι μετανάστες που είναι στη χώρα μας. Όταν λοιπόν δεν προσέχουμε την ελληνική οικογένεια, τον ελληνικό ιστό, θα δείτε ότι σιγά σιγά θα δημιουργούνται μικρά διάφορα προβληματάκια. Το να παίρνει μία μητέρα η οποία είναι από τη Βουλγαρία, το παιδί και να φεύγει στη Βουλγαρία, ή να το παίρνει και να το πηγαίνει... Εδώ το έχουμε δει και σε Ελληνίδες αυτό, να παίρνουν το παιδί και να εξαφανίζονται σε άλλη χώρα για να το βλέπει ο πατέρας. Εντάξει, αυτές είναι λίγες περιπτώσεις. Σκεφτείτε όμως μία κοπέλα η οποία έρχεται και γεννάει ένα Ελληνόπουλο. Γιατί είναι Ελληνόπουλο, βέβαια. Είναι Ελληνόπουλο, είναι πολιτογραφημένο Έλληνας, έτσι. Παίρνει το παιδί και πάει στη χώρα της. Και εκεί έχει και μία βάση. Ενώ αν δεν έχεις κάπου μία βάση, αυτό το σκέφτεσαι 2 φορές. Απειλείται λοιπόν η ελληνική οικογένεια και ο κοινωνικός ιστός. Αυτά όλα η πολιτεία πρέπει να τα δει. Πρέπει να σκύψει πάνω από αυτά τα θέματα. Κύριε Πάντζα, να επανέλθω λίγο σε εσάς και να σας θέσω το εξής ερώτημα. Κάποιοι επιστήμονες λένε ότι για χάρη των παιδιών οι γονείς πρέπει να μην χωρίζουν, τουλάχιστον μέχρι να φτάσουν σε κάποια συγκεκριμένη ηλικία. Εσείς τι απαντάτε σε αυτούς? Εσείς τι λέτε? Εγώ σε αυτή την προσέγγιση, καταρχάς εκτιμώ ότι η αρχή των πάντων είναι η σωστή παιδεία. Και οι επιστήμονες έχουν την παιδεία, καλό θα ήταν να έχουν και οι γονείς την παιδεία και να το λένε οι γονείς από μόνοι τους αυτό. Ότι μπορούμε τέλος πάντων κάποια προσχήματα να τα κρατήσουμε, να μην πληγωθεί το παιδί και από κάποια ηλικία και μετά να χωρίσουμε. Αλλά ακόμα και νωρίτερα αν το κάνουν, θα ήταν καλό να γίνεται με τρόπο νυμφάλιο, ήσυχο, ήρεμο και το μεταβατικό στάδιο του χωρισμού να γίνεται με τέτοια προσοχή ώστε το παιδί να είναι όσο το δυνατόν περισσότερο εμπλεκόμενο, δηλαδή να μην καταλάβει. Γι' αυτό μιλάμε για συνεπιμέλεια και για τακτή επικοινωνία και με τους 2 γονείς, διότι σε τέτοια ενδεχόμενα το παιδί αντιλαμβάνεται, όταν είναι κυρίως πιο νέο, πιο εύκολα ότι είναι και με τους 2 γονιούς και δεν αντιλαμβάνεται χωρισμό. Μπορεί να αντιληφθεί ότι ο πατέρας σου δεν μένει στην ίδια στέγη, αλλά άμα ο πατέρας σου το βλέπει κάθε μέρα, ημέρα παραμέρα, δεν θα νιώσει την έλλειψη. Οπότε αυτόματα και η επιστημονική αυτή προσέγγιση καταρρίπτεται, διότι με την παιδεία και τον πολιτισμό μπορούμε να λύσουμε περισσότερα θέματα από το να τρέχουμε μετά και εμείς οι ίδιοι σε κοινωνιολόγους και ψυχολόγους για να γίνουμε καλά από τα ψυχικά μας τραύματα, τα οποία ούτως ή άλλως μας έχουν προκληθεί από δικούς μας λάθος χειρισμούς. Και εδώ, Γιάννη, να μου επιτρέψεις να πω το εξής. Αντί να κάνουμε μπαλάκι τα παιδιά, εμείς που φταίμε, διότι εμείς φταίμε για το διαζύγιο, δεν φταίει το παιδί, θα έπρεπε ίσως να γίνουμε εμείς μπαλάκι. Και τι εννοώ? Να έχει το παιδί μία σταθερή κατοικία και να εναλλάσσονται οι γονείς σε αυτή την κατοικία. Αντί να πηγαίνει το παιδί μία μέρα στον έναν, μία μέρα στον άλλον, μία μέρα στον παππού και μία στη γιαγιά, να έχει το παιδί τη σταθερή του κατοικία και να αλλάζουν οι γονείς ανά εβδομάδα ή ανά 15 μέρες. Αυτό θα ήταν το ιδανικό, αλλά κατά πόσο και οι 2 γονείς είναι διατεθειμένοι να το κάνουν αυτό? Είναι αυτό που λέει ο κύριος Πάντζος με την έλλειψη παιδείας. Εγώ στην εξέδρα ενός κολυμβητηρίου με την πρώην σύζυγό μου δεν θα έχω πρόβλημα να καθίσω δίπλα για να δούμε το παιδί μας να κολυμπάει. Έτσι. Θα έδινα και τη συγκαταβατικότητά μου και την υποχωρητικότητά μου, ανεξαρτήτως τι θα λέγανε οι επιστήμονες. Γιατί θα έλεγα ότι αυτή την υποχώρηση την κάνω για το καλό του παιδιού μου. Και εγώ δεν θα είχα καμία αντίρρηση να αλλάζω σπίτι κάθε εβδομάδα, προκειμένου να μπορώ να είμαι όσο το δυνατόν περισσότερο χρόνο με το παιδί.
Τουλάχιστον μέχρι να μεγαλώσει το παιδί και να καταλάβει κάποια Ακριβώς. πράγματα. Και στις δραστηριότητες του. αλλάζει σπίτι. Όχι, το να αλλάζει σπίτι εννοώ το εξής, ότι το παιδί έχει σταθερό σπίτι Ναι. και εναλλάσσονται οι γονείς. Δεν εναλλάσσεται το παιδί. Απλώς ξέρετε τι γίνεται. Αυτό έρχεται σε μία αντιπαράθεση με το μη μου τους κύκλους τάρατε. Δηλαδή, η σύζυγος έχει συνηθίσει να είναι το παιδί δικό της και το παραχωρεί ανάλογα με το πόσο καλός είσαι. Δηλαδή, σε κάποιες περιπτώσεις. Κατά πόσο τις κάνεις τα χατήρια. Ακριβώς. Άλλα τα χατήρια είναι οικονομικής φύσεως, άλλα είναι η παραβίαση του ωραρίου, άλλα είναι η παραβίαση των διακοπών και ούτω καθεξής. Όταν είσαι καλός, θα βλέπεις το παιδί. Όταν δεν είσαι καλός, κάνε ό,τι γουστάρεις. Θα σε εκδικούμε με αυτόν τον τρόπο. Θα σε εκδικούμε με αυτόν τον τρόπο. Εμείς λοιπόν λέμε θεσμοθέτηση της κατοικίας του παιδιού και εναλλαγή των γονιών. Έτσι, ξεπερνάμε πάρα πολλά προβλήματα και διατροφής και οικονομικά κλπ. Η συνεπιμέλεια τα εμπεριέχει αυτά σαν έννοια ούτως ή άλλως. Αυτό μην νομίζετε ότι είναι ένα σχέδιο εξωγήινο, εφαρμόζεται πάρα πολύ στις σκανδιναβικές χώρες. Ακριβώς. Έχει βάση αυτό που Βεβαίως και έχει βάση. Βεβαίως και έχει βάση. Από εκεί και πέρα, άλλο Γιάννη μου. Εγώ θέλω να προσθέσω ότι. Έχουμε φορτώσει τον κόσμο με πάρα πολλά προβλήματα. Εγώ προσπαθώ όσο μπορώ να σας αφήνω να μιλάτε και να λέτε τα προβλήματα, γιατί νομίζω ότι έτσι είναι καλύτερο. Και απλά ο ρόλος μου να έτσι περιορίζεται στις διευκρινιστικές ερωτήσεις, γιατί πραγματικά έχουν πολύ αξία όλα αυτά που μας λέτε. Εγώ θέλω να προσθέσω ότι όσον αφορά το κοινωνικό θέμα των παιδιών των διαζυγίων, υπάρχει κάτι που δεν αντιλαμβανόμαστε εύκολα. Υπάρχει μια καθυστέρηση απόκρισης στο τι βγαίνει στην κοινωνία από αυτό που συντελείται σήμερα. Δηλαδή, εν ολίγης, εάν θέλουμε εμείς σαν πολιτεία, σαν άνθρωποι, σαν πολίτες, ακόμα και το νομικό σύστημα και το πολιτικό σύστημα αυτής της χώρας, να προλάβουμε καταστάσεις σε 10 χρόνια, θα πρέπει να δράσουμε άμεσα. Και γιατί οι συνέπειες θα είναι και βραχυπρόθεσμες, αλλά είναι και μακροπρόθεσμες. Δηλαδή, το παιδί των 3 χρονών που έχει αυτά τα ψυχικά τραύματα, στα 16 του στην εφηβεία και στα 20 στην ενηλικίωσή του, φανταστείτε τι μπορεί να βγάλει. Και τότε η κατάσταση θα είναι μη αναστρέψιμος. Εμείς, ο λόγος που βρισκόμαστε σήμερα και βγάζουμε σε δημόσια θέατρο και το προσωπικό μας πρόβλημα είναι αυτός. Στο ότι πρέπει να προλάβουμε. Μπορεί να είναι προσωπικό σε αυτό το πρόβλημα, αλλά νομίζω ότι ενδιαφέρει πάρα πολλούς και πάρα πολλοί κόσμος βρίσκεται στη δική σας θέση. Πρέπει να προλάβουμε να σώσουμε την ελληνική κοινωνία του 2025. Πρέπει να το προλάβουμε σήμερα. Σήμερα, για να μην έχουμε τις αρνητικές επιπτώσεις. Διότι δεν θέλω να βγάλω το επίθετο ελληνική κοινωνία το 2025, γιατί μπορεί και τότε να το έχουμε αφαιρέσει. Αλλά τουλάχιστον ας κρατήσουμε το κοινωνία, γιατί στην κοινωνία αυτό που έχει αξία είναι ο πυρήνας της, το κύτταρό της, και το κύτταρό της είναι η οικογένεια, έστω και αν αυτή είναι διασπασμένη. Το παιδί να είναι ψυχικά υγιές. Ας ελπίσουμε ότι αυτά που είπατε μάλλον θα τα ακούσουν αυτοί που πρέπει και θα κάνουν κάτι άμεσα. Θα τα ακούσουν, θέλουν ή δεν θέλουν. Με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο. Αυτό το πείσμα που έχετε νομίζω ότι είναι δημιουργικό πείσμα και θα πρέπει να το συνεχίσετε. Έτσι, γιατί πάντα μέσα από αγώνες κερδίζουμε. Οι δράσεις μας πλέον θα είναι πάρα πολλές και θα είναι και δυναμικές. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε στο Άρωμα Ελλάδας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία στην εκδήλωση που πρόκειται να πραγματοποιήσετε και βέβαια καλή επιτυχία σε ό,τι κάνετε. Και εδώ θα είμαστε. Το Άρωμα Ελλάδας είναι πάντα ανοιχτό για σας. Περιμένουμε τους πατεράδες και τις μητέρες, οι οποίες όντως έχουν και τα παιδιά μαζί τους, να έρθουν να μας δούνε, θα μοιραστούν φυλάδια, θα γίνουν κάποια δρόμενα, να μας γνωρίσουν, να δουν τα αιτήματά μας γραπτά και πιο αναλυτικά και να ενημερωθεί ο κόσμος, γιατί για εμάς η ενημέρωση είναι το παν σε αυτά τα προβλήματα, τα οποία δυστυχώς η κοινωνία αγνοεί πολλές φορές.